στη μέση του Ατλαντικού. 22 ομάδες από όλη την Ελλάδα αγωνίζονται σε ένα σκληρό πρωτάθλημα. 2 θα φτάσουν στον τελικό. 1 θα φύγει με 80.000 ευρώ. Fort Boyard. ...975 σκαλιά έχει αυτό το κάστρο που στην αρχή υπήρξε οχυρό και στη συνέχεια φυλακή. Όλοι μας το γνωρίζουμε ως Fort Boyard. Εδώ φέτος εξελίσσεται ένα φοβερό πρωτάθλημα. Ένα πρωτάθλημα ξεχωριστό πραγματικά που συμμετέχουν 22 ομάδες από διάφορες περιοχές της Ελλάδος. Προηγείται η Πρέβεζα με 20.340 ευρώ και ακολουθεί η Χαλκίδα με 17.950 ευρώ. Το Ηράκλειο που παίζει σήμερα κατεβαίνει ως φαβορί. Έτσι τουλάχιστον δηλώνουν οι παίχτες. Να σας θυμίσουμε ότι οι δύο καλύτερες ομάδες πηγαίνουν στο τελικό και διεκδικούν το μεγάλο έπαθλο που είναι 80.000 ευρώ. Η ομάδα του Ηρακλείου σήμερα για να γνωρίσουμε τους παίχτες της. Γιάννης Κουρούπης, 27 ετών, γυμναστής και προπονητής. Είναι πρωταθλητής στο sprint, λατρεύει την ταχύτητα και τα αυτοκίνητα. Στεφανία Παπαγιάννη, χορεύτρια Oriental. Έχει τελειώσει και σχολή ναυαγοσωστικής. Της αρέσει να γυμνάζεται. Αλέξης Κριτσοτάκης, 27 ετών, φυσικός. Κάνει πρωταθλητισμό στο sprint. Τσέρι Αλίμου, μοντέλο. Λόγω δουλειάς ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Στον ελεύθερο χρόνο της αρέσει να πηγαίνει σινεμά και βόλτες με τους φίλους της. Γιάννης Διπλαράκης, 27 ετών, επιχειρηματίας και πρωταθλητής στο στίβο. Έτοιμοι! Ναι. Η περιπέτεια αρχίζει τώρα. Ο Τζακ και ο Τζο θα είναι κοντά μας σήμερα. Έτοιμοι, παιδιά! Πάμε στο Χρήστο. Για να μπει η ομάδα στην αίθουσα του θησαυρού, πρέπει να ξεκλειδώσει τις κλειδαριές που το προστατεύουν. Η ομάδα αποκτά τα κλειδιά μετά από επιτυχημένες δοκιμασίες ή σωστές απαντήσεις στους γρίφους του σοφού. Εάν ένας παίκτης δεν καταφέρει να επιτύχει τη δοκιμασία μέσα στον προκαθορισμένο χρόνο, φυλακίζεται στα κελιά του Fort Boyard. Προσοχή! Η ομάδα θα πρέπει να έχει στην κατοχή της τουλάχιστον 4 κλειδιά για να ανοίξει την πόρτα του θησαυρού έστω και λίγο. Με 5 κλειδιά η πρόσβαση εξακολουθεί να παραμένει δύσκολη. Χρειάζονται 6 κλειδιά για να ανοίξει τελείως η πόρτα του θησαυρού. Στο Fort Boyard θα παίξουμε και νικητές θα βγούμε. Ηράκλειο! Φωνακλάδες πολύ από το Ηράκλειο, Ορθούλα, Δυνατή ομάδα βλέπω. Κυρίως ο Αλέκος. Εκεί ο Αλέκος βλέπω τα δίνει όλα από τώρα. Κράτα δυνάμεις αργότερα. Ο Γιάννης, ο Αλέκος λοιπόν, η μελαχρινή κάποτε και τώρα καστανή. Στεφανία, υπήρξες μελαχρινή? Υπήρξες εσύ, Τσέρι? Πάντα μελαχρινή. Πάντα μελαχρινή, Τσέρι. 2 μελαχρινές λοιπόν γνήσιες στην ομάδα. Και για να δω, για κάνε λίγο να δω το Γιαννάκη. Γυμνασμένος ο Γιάννης. 3 αθλητές, 3 πρωταθλητές, κυρίες και κύριοι. Πρωταθλητής ο Γιάννης, έτσι δεν είναι? Πρωταθλητισμό κάνουμε. Ναι, ναι. Καταφέρουμε. 100-200. 100-200. Εσύ και ο Αλέκος. Και ο Αλέκος. Είμαστε όλοι. Μάχημοι τώρα αυτή την περίοδο. Ενεργοί αθλητές, ενεργοί. Το Μαρακάκι τον είχατε προλάβει? Ναι. Από τα Χανιά ο Μαρακάκης όμως. Στα 110. Ο Γιάννης? 200. Στα? 400. 400. Όχι πόδια. Κανονικά. Εσύ, Στεφανία? Χορεύτρια είμαι. Oriental. Και ταυτόχρονα τι άλλο? Γυμνάζομαι κι εγώ. Πολύ ωραία. Η Τσέρι? Και εγώ τρέχω. Σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο και Μπράβο. παντού. Επειδή έχει 2 μελαχρινές η ομάδα, μία ματινάδα είναι από το Ηράκλειο, τα παιδιά, και προσέξτε, Στεφανία και Τσέρι, τι σας αφιερώνω. Στην κάτω μπάντα του χωριού, δεξιά όπως κατεβαίνω, εκεί είναι μια μελαχρινή
Και αν δεν τη δω, πεθαίνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τόπα. Λοιπόν, πρωτάθλημα, 4 ομάδες έχουν μείνει. Εσείς σήμερα κατεβαίνετε στον αγωνιστικό χώρο ως φαβορί, θα έλεγα. Γιατί εσείς έτσι δηλώσατε ότι είσαστε έτοιμοι για μία από τις 2 πρώτες θέσεις. Γιάννη, συμφωνείς? Συμφωνώ. Κατεβαίνετε ως φαβορί, Αλέκο. Απόλυτα. Γιάννη, τι λες εσύ? Στεφανία, σ' ακούω. Τσέρι, η Πρέβεζα έχει βάλει πολύ ψηλά τον πύχη, 20.340 ευρώ. Σας λέω ότι τον πρώτο γύρο είχε πάρει 7 κλειδιά, όπως και η Χαλκίδα, άλλη μια φοβερή ομάδα. Και θα βρούμε τον αρχηγό. Ο αρχηγός... Σημαντική η συμβολή σου στην ομάδα. Θα πάρεις και αποφάσεις που θα καθορίσουν το τελικό αποτέλεσμα. Θα εκτελέσει τελευταία δοκιμασία και την τελευταία αποστολή. Μεσέλα Μπουλ, το γκόγκ. Θα καλέσω κοντά μου την Τσέρι. Τσέρι, πλησίασε. Η Τσέρι... Ξέρεις το Τσέρι, τίποτα άλλο δεν θα σου πω. Καλή επιτυχία, μη λερωθείς πολύ. Ή μάλλον να λερωθείς πολύ αν θες να βρεις το κλειδί. Τζακ, ούβλαπος. Πρέπει να βάλει τα χέρια μέσα στα βάζα για να βρει το κλειδί. Πρέπει να βάλεις τα χέρια σου μέσα στα βάζα για να βρεις το κλειδί. Και τα 2 χέρια. Και τα 2 μαχαίρια μαζί. Θα τα ψάχνει μέχρι κάτω-κάτω. Να ψάχνεις μέχρι κάτω-κάτω. Πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα, Τσέρι. Μη φοβάσαι. Πιο γρήγορα, πρέπει να πάει πιο γρήγορα. Πρέπει να πας πιο γρήγορα, Τσέρι. Έλα, θα ρίμει, παιδιά, έλα, έλα. Πάμε γερά, έλα. Μην κοιτάς μέσα, ψάχνε. Γρήγορα, γρήγορα. Μη φοβάσαι. Έλα, Τσέρι. Το επόμενο. Πάμε, έχεις χρόνο, έχεις χρόνο. Ήρεμα. Χαλάρωσε, Τσέρι, πάμε. Πιο γρήγορα από την άλλη πλευρά, από την άλλη πλευρά. Αλλάξε και από την άλλη πλευρά, πάμε. Γρήγορα, γρήγορα. Πάμε γρήγορα, τρέχουμε. Εκεί. Μη φοβάσαι, δεν σου κάνουν τίποτα, ναι. Γρήγορα σάλα. Πάμε, Τσέρι, πάμε στη σάλα. Γρήγορα. Πάμε γρήγορα. Πρέπει να πάει πιο γρήγορα. Πρέπει να πας πιο γρήγορα, Τσέρι. Είμαστε μέσα στο χρόνο, έλα, άλλα 4 έχεις. Στο επόμενο, γρήγορα. Γρήγορα στο επόμενο. Αλλάξε και στο άλλο, πάμε. Πάμε, μην το Βαθιά φοβάσαι. τα χέρια, βαθιά τα χέρια. Ψάχνε μέχρι το πάτο, μέχρι το πάτο. Yes. Μπράβο. Μην κρίσει λίγο εδώ. For you. Πώς ήταν, φοβήθηκες καθόλου? Λίγο. Εντάξει, το πήρες όμως. Άντε, παιδιά, ένα στέρα είμαστε, έτσι. Δυνατή ομάδα. Εντάξει, είσαι. Άντε, πάμε, Τζακ. Πάμε, παιδιά. Έλα, τραγούδι, έλα. Αρχηγέ. Πήραμε το πρώτο κλειδί. Το πρώτο κλειδί είναι γεγονός. Δεν δυσκολεύτηκες βεβαίως πολύ. Περισσότερο θα δυσκολευτεί τώρα σε αυτήν την δοκιμασία ο Γιάννης. Πλησίασε, Γιάννη, κάτσε εδώ. Έχεις λίγα δευτερόλεπτα να ετοιμαστείς ψυχολογικά. Θα πρέπει να προσπαθήσεις πολύ. Να στείλουμε τη Στεφανία για το γρίφο. Ακολουθείς τον Τζο. Για το σοφό. Με αυτές τις κριτικές ομάδες που έχουν έρθει, κοντεύω να πάρω το lower στα κριτικά. Οφείλω να παραδεχθώ βέβαια ότι τα κριτικά και ασκίζουν. Αλλά 19 ετών είναι. Εγώ 19 ετών είχα περάσει τη μάχη Μακροβούτη. Πήρα 2-4 πνάεις ενδιάμεσα, μην υπερηφανεύαμε. Γιάννη, νιώθεις έτοιμος? Έτοιμος. Εσύ νιώθεις έτοιμος, αλλά κάποιος άλλος νιώθει πιο έτοιμος. Και αυτός είναι ο άλλος Γιάννης. Γιάννη, πλησίασε και εσύ. Να σε δω. Θέλω να το πάρουμε το κλειδί. Όχι ότι δεν έχω εμπιστοσύνη στο Γιάννη, αλλά νομίζω ότι έχεις μεγαλύτερα μπράτσα. Πολλές φορές δεν παίζει ο όγκος. Για να τα δω δίπλα-δίπλα. Να μετρήσω. Κοντά είναι. Η αλήθεια είναι. Θα δείξει. Η Ορθούλα πραγματικά. Αν πει μέσα τρέμουν όλοι εδώ. Γιάννη, θα πεις εσύ τελικά. Άλλαξα γνώμη, πιστεύω ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Θα σε βοηθήσουν οι συμπαίκτες σου, θα σε βοηθήσει πολύ ο αρχηγός, ο Αλέκος, μαζί με την Ορθούλα. Και Τζακ, Ούβραπορτ.
Να βάλει το κεφάλι σου κάτω από τον κορμό. Βάλτε το κεφάλι σου κάτω από τον κορμό. Κάτω από τα χέρια. Όχι με τα χέρια, όχι με τα χέρια. Το κεφάλι σου κάτω από τον κορμό. Βάλτε το σαν τυλακισμένος, βάλτε το κορμό κάτω το κεφάλι σου. Άσε καλά. Θα τον βοηθήσει να βάλει το κεφάλι του κάτω από τον κορμό. Να πιάσει το σωστά. Το κεφάλι σου κάτω από τον κορμό. Μπράβο, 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 μπράβο. Το κεφάλι σου κάτω από τον κορμό. Έτσι, μπράβο. Έξε καλά. Μην τον αφήνεις να γυρίσει πίσω. Μην το πείξεις. Δυνατά. Βάλε κόντρα στον τοίχο. Μπράβο ρε Γιάννη. Έλα. Εκεί στο δυνατό άντε για να πάρει τα πόδια. Μπράβο, αυτό είναι, αυτό είναι. Παίξε τώρα πόδια. Παίξε τα πόδια σου τώρα. Μπράβο ρε Γιάννη, σπρώξε. Σε κουράσου πάλι δύο ανάσες. Σπρώξε τώρα λίγο. Απότομα Γιάννη, απότομα. Μην τον αφήνεις να σε παίρνει πίσω. Πάμε Γιάννη, πάμε. Πάμε ρε Γιάννη. Έλα ρε, τι σκέφτεσαι, πάμε. Έτσι, μπράβο, αυτό είναι. Όχι, κι άλλο. Λίγο κόμμα, λίγο κόμμα. Λίγο ακόμα είναι Γιάννη, ένα τετραγωνάκι μόνο. Σπρώξε. Λίγο κόμμα. Μπράβο ρε Γιάννη, μπράβο ρε. Πάμε τώρα όλα. Πάμε έτσι. Τώρα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Λίγο κόμμα. Λίγο ακόμα, λίγο, έτσι. Έλα, Πάμε ρε Γιάννη, πάμε ρε Γιάννη, πάμε. Ό,τι έχει δεν έχει τώρα. Πάμε, και δεν έχει, πάμε και δεν έχει. Τώρα. Έλα ρε Γιάννη. Έλα Γιάννη. Βάλε κόντρα το πόδι σου. Μια ευκαιρία Πάρε ακόμα, Γιάννη, μια ευκαιρία, καλή ευκαιρία. Πάμε έτσι, άκρη τα χέρια σου, εκεί στο σκηνή. Όχι, έτσι, να μην Έλα πρόλαβε. Γιάννη, λίγο κόμμα. Πάμε, Έλα τώρα, λίγο κόμμα. λίγο ακόμα. Να βγει έξω. Να βγει έξω γρήγορα, να βγει έξω. Να βγει έξω γρήγορα. Να βγει έξω γρήγορα. Άκρη Γιάννη παραλίγο. Συνεχίζουμε. Η εικόνα ξεότατο. Δεν έχει φτάσει κανένας τόσο κοντά. Συγχαρητήρια. Πολύ καλή προσπάθεια. Ήρθες πολύ λίγο ακόμα. Μπορεί να σε βοήθησε αν βάζεις το κεφάλι σου κάτω από το κορμό. Να το έχεις πιο καλά. Το φωνάζαμε, δεν ξέρω αν το άκουσες, γιατί πάλευες με τα χέρια σου πιο πολύ. Εντάξει, πολύ καλή προσπάθεια, παιδιά. 1 στα 2. Πάμε να δούμε να κάνεις Στεφανία στο γρήπο. Εντάξει, έλα, power, πάμε. Οι πιάτες μας τρομάζουνε, κι αράτες δεν φοβούμε. Το πόρπα για να παίξουμε και νικητές θα βγούμε. Για να ανέβει το άλλο κριτικάτσι επάνω, δούμε τι γίνεται. Α, μη ερωτά την Δεσποινής. Τι κάνετε? Καλώς ορίσατε. Πώς είστε? Όχι, θα μας παρεξηγήσουν. Αφού σας κουράζουμε λεπτομέρειες, Όχι, έτσι. αυστηρότητα παρακαλώ. Μα τι έχετε πάθει κάτω, οξία, μαντιναδίτιδα. Τι μαντινάδες είναι αυτές? Έγραψα γρήγορα βιαστικά αυτή που έλεγε ο Φερεντίνος, που λέει στην κάτω μπάντα του χωριού δεξιά όπως κατεβαίνω, εκεί είναι μια μελαχρινή και αν δεν τη δω πεθαίνω. Πώς σας φάνηκε? Πολύ καλή. Πολύ καλή. Εγώ έγραψα κάτι άλλο. Για ακούστε το δικό μου. Στην κάτω μπάντα του χωριού, αλλά στα αριστερά μου, έχασα την αγάπη μου και βρήκα τη χαρά μου. Πώς σας φαίνεται? Καλή και αυτή. Ποια είναι η καλύτερη? Το κύριο Χρήστο Φερεντίνου. Θα χάσετε. Ευχαριστώ. Χέρι μου. Δώστε μου παρακαλώ έναν εξαιρετικό γρίφο για τη φίλη μου, τη Στεφανία. Έτοιμοι? Επιτραπέζιο παιχνίδι με πλακίδια πολλά. Μα και στολή που τις απόκριες φοράνε τα παιδιά. Τι είναι? Πάμε Τζον. Ξαναπέστε. Επιτραπέζιο παιχνίδι με πλακίδια πολλά. Μα και στολή που τις απόκριες φοράνε τα παιδιά. Τι είναι? Επιτραπέζιο παιχνίδι με πλακίδια πολλά. Μα και στολή που τις απόκριες φοράνε τα παιδιά. Τι είναι Στεφανία? Τρέχει άμμος. Δεν ξέρω. Λυπάμαι, έχασες. Τι είναι? Τι επιτραπέζιο παιχνίδι παίζεται με πλακίδια πολλά και στολή φοράνε τις απόκριες τα παιδιά? Ντόμινο. Τόσο απλό. Αλλά βλέπεις, προτίμησες την μαντινάδα του Χρήστου. Ακίνητη τώρα. Όχι, καλά, μην μου το κάνετε αυτό. Αυτό το κλειδάκι που θα ήταν δικό σου αν σου άρεσε η δική μου μαντινάδα θα πεταχθεί στον ωκεανό. Είσαι έτοιμη? Θα χορέψουμε μαζί έναν χορό της σκυλιάς στην Oriental Τάπα Παμ Παμ. Στεφανία, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Σε αυτά είμαι απόλυτος. Προηγείται το δικό μου γούστο. Μην ξεχάσω τις απόκριες να ντυθώ Σπανιόλος χορευτή. Ολέ. Στεφανία. Όχι. Συγγνώμη, παιδιά. Δεν πειράζει. Εντάξει, άλλο μας βρει.
Παιδιά, ένα κλειδί έχετε. Τι θα γίνει, αρχηγέ? Τώρα. Άντε, πάμε. Πάμε, Γιάννη. Λοιπόν, παιδιά, για έλατε. Γιάννη, θα πρέπει να σου πω ότι πλησίασες πολύ κοντά. Και σαφώς ήταν η καλύτερη προσπάθεια που έχουμε δει σε αυτή τη δοκιμασία. Κανένας δεν τα έχει καταφέρει βεβαίως μέχρι τώρα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά πήγες πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, έχουμε 1 στα 3. Περιμένουμε να έρθει και η Στεφανία, που δυστυχώς δεν τα κατάφερε. Για πλησία, Στεφανία. Θέλω να τη χειροκροτήσουμε όμως, γιατί διάλεξε την δουλειά μου Μαδινάδα. Ευχαριστώ, Στεφανία μου. Ντόμινο. Αυτή ήταν η απάντηση στον γρίφο. Και Γιάννης, εδώ κοντά μου. Γιάννης Διπλαράκης μπαίνει μέσα και είσαι έτοιμος? Πάμε. Τι, έτσι νομίζεις? Ναι. Χωρίς προπόνηση? Πάμε με ρυθμό, έλα. Όχι έτσι, με εμένα θα πεις. Άμα πας θα πέσεις. Πάμε όλοι μαζί να το βοηθήσουμε. Πρέπει να πεις αυτόν τον ρυθμό. Πάμε λοιπόν. Ελάτε όλοι μαζί. Όλοι οι πρωταθλητές εδώ πέρα. Νομίζω το καταφέρεις. Μη σταματήσεις, έτσι θα πεις. Τζακ. Ούμπραπορ. Πες, Γιάννη, πάμε. Να ανέβεις πάνω στο διάδρομο. Ανέβα στο διάδρομο. Πρέπει να ξεκουβάσεις, να ξεπερνάσεις τις κουβάδες. Πιάσε όμως πρώτα ρυθμό, πιάσε ρυθμό πρώτα. Μπροστά. Έτσι, εκεί. Μη σίγεις έξω το νερό. Όχι, άκουστε με λίγο. Είναι πολύ νερό απ' έξω. Μην γκρεμιέσαι, πιάσε ρυθμό. Όλο το νερό να πέφτει μέσα. Μπράβο. Πρόσεχε, μην γκρεμιέσαι. Μην γκρεμιέσαι από τους κουβάδες, θα γίνεις έξω. Έτσι, σήκω πάνω. Βγες έξω να σηκωθείς, Τώρα ανέβα. Παιδιά, ακούστε λίγο. Λέγω, να ηρεμήσει λίγο. Ηρέμησε, πιάσε ρυθμό, μην πηδάς. Ρε Γιάννη, άκουμε ρε Γιάννη, μην πηδάς, πιάσε ρυθμό. Εάν κρεμέτε τις κουβάδες, θα χύνει το νερό απ' έξω. Μην κρεμιέσαι από τους κουβάδες, πιάσε το ρυθμό του τρεξίματος. Μπορεί να ηρεμήσει λίγο. Ηρέμησε, πιάσε τρέξιμο, μην κάνεις κουβά. Τώρα ηρέμησε, μην γυρνάς την πλάτη σου πίσω. Έχεις χρόνο. 43 στα Γιάννη, ανέβα το ρυθμό, άκουμε τι να κάνεις, ανέβα πάνω, ανέβα στο διάδρομο. Άκουμε, ανέβα στο διάδρομο και τρέχει και μην κάνεις τίποτα άλλο, κάνε ό,τι σου λέω. Έχεις χρόνο. Τρέχα ήρεμα και μην πιάνεις κουβά, περίμενε εκεί. Έτσι, τρέχε. Σιγά σιγά τώρα πιάσε από πάνω σου το κουβά, μπράβο. Μπράβο, ήρεμα. Τρέχε, μπράβο. Έτσι. Μπράβο Γιάννη, δεν πιάνεις. Γεμάτο κουβά, είναι γεμάτο. Πάρ' το ναι γεμάτο, μπράβο, αυτό είναι. Όλο μέσα. Σιγά σιγά γυρνά πίσω. Έτσι, μπράβο, αυτό είναι. Πάμε τώρα, πάλι το ίδιο. Το ίδιο πάλι. Αυτό είναι Γιάννη, αυτό είναι. Όλο το νερό μέσα. Πάμε τώρα πάλι. Το ίδιο. Έτσι, τελευταίο κουβά Γιάννη. Πάμε τελευταίο κουβά. Πάμε, βγες έξω. Δεν πειράζει, συνεχίζει. Μπράβο, δεν πειράζει. Γιάννη, ήσουν πάρα πολύ νευρικός. Ξεκίνησες καλά, αλλά δεν ξέρω τι τις έχεις εκεί μέσα. Ναι, Γιάννη, πολύ νευρικός. Σπαστικές κινήσεις έκανες. Ήταν απλό, το είχες. Ήθελε ψυχραιμία, έπρεπε να βρεις ένα καλό ρυθμό και ήταν απλό αυτό. Θα μπορούσες να το καταφέρεις. Δεν ξέρω τι της έπιασε. Παιδιά, ένα κλειδί έχετε, έτσι. Τι θα γίνει, αρχηγέ? Τι θα κάνουμε τώρα. Από εδώ και πέρα. Εντάξει, Ήταν για ζέστα. Πάμε, παιδιά, πάμε. Φύγια τυρκωνόμαστε κι αν δεν φοβούμε το πόρπα για να παίξουμε και νικητές θα βγούμε. Μάλιστα. Κουραστήκαμε. Αντέχουμε ακόμη. 1 στα 4, παιδιά. Ένα κλειδί μόνο. Δεν μπορώ να πω ότι είναι πολύ καλό αυτό.
αφού η Πρέβεζα και η Χαλκίδα είχαν καταφέρει στο πρώτο γύρο να πάρουν 7 κλειδιά. Βέβαια, έχουμε ακόμη αρκετές δοκιμασίες, έχουμε χρόνο. Γιάννη, πλησιάσει. Έλα, εσύ, ο Διπλαράκης. Γιάννης Διπλαράκης, έλα να μου πεις. Δεν μπαίνεις μέσα, μην ανησυχείς, δεν σε βλέπω λίγο απογοητευμένο. Τι έγινε? Αυτό ήταν. Κάτσε, δεν θέλω να ακούω τέτοια. Από τι, θες να το σταματήσουμε εδώ? Να βάλω διαφημίσεις να τελειώνω? Θέλεις, να περάσουμε σε άλλο πρόγραμμα? Τι θες να κάνω, θα το κάνω μόνος μου, θες να εκτελέσω χωρίς δοκιμασίες? Πάμε ένα θερμό χειροκρότημα για το Ηράκλειο. Έχουμε 1 στα 4, αλλά αυτό πραγματικά δεν πρέπει να σας απογοητεύσει. Αλλά πρέπει να σας προβληματίσει. Θέλει ψυχραιμία, θέλει ηρεμία. Κόπηκες λιγάκι, βλέπω, για να δω. Εντάξει, είναι μικρό, δεν είναι βαθύ. Θα στείλω μέσα εγώ τώρα την Στεφανία να πάρει αυτό το κλειδί. Εσύ, Γιάννη, στη συνέχεια θα πεταχτείς μέχρι τον γιατρό να στο δέσει. Η Τσέρι έχει πάρει το μοναδικό κλειδί. Ο Αλέκος ο αρχηγός κάνει ό,τι μπορεί. Ο Γιάννης πάλεψε κι αυτός. Πραγματικά δεν έχω να σας προσάψω κάτι. Ο Γιάννης λιγάκι εδώ τον ήθελα λίγο καλύτερο, έβαλε πολύ δύναμη, αλλά πιστεύω ότι μπορείτε να το γυρίσετε το παιχνίδι. Λοιπόν, Στεφανία, μπαίνεις μέσα. Είναι ένας σωλήνας, πρέπει να πας και να έρθεις. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Τζακ Ούβλαπορ! Να μην γύρω μέσα στη σωλήνα. Πες λίγο μέσα στη σωλήνα με τη Πρέπει μούρη. να συμβεί μέσα στη σωλήνα. Με σωλήνα να σε είναι βοηθάνε οι τρύπες. Πρέπει να συμβεί μέχρι το τέλος της διαδρομής. Σύσου μέχρι το τέλος της διαδρομής. Παίρνει το κλειδί και επιστρέφει με τον Παίρνεις ίδιο το τρόπο. κλειδί και επιστρέφεις με τον ίδιο τρόπο. Υπάρχουν τρύπες δεξιά και αριστερά. Υπάρχουν τρύπες δεξιά και αριστερά να πιάνεσαι. Βοηθήσει να ανέβει πιο γρήγορα. Για να ανέβεις πιο γρήγορα. Παιδιά, Έτσι, μπράβο, γρήγορα. οι τρύπες χώρεσε. Να πιάνετε τις τρύπες. Πιάσω τις τρύπες για να ανεβαίνεις πιο γρήγορα. Δεξιά και αριστερά σου είναι οι τρύπες. Δεξιά και αριστερά είναι οι τρύπες. Βοήθα με τα χέρια σου λίγο. Βοήθα. Με τις τρύπες. Πολύ ωραία πάει. Έλα. Να τη βοηθήσει πολύ η τρύπα. Αν πιάνεις από τις τρύπες θα σε βοηθήσει, θα ανέβεις πιο γρήγορα. Δεν θα γλιστράς. Πάμε, ωραία. Όσο πιο γρήγορα μπορεί να πηγαίνει, όσο πιο γρήγορα. Όσο πιο γρήγορα μπορείς. Πάμε, Στεφανιά. Πιο γρήγορα. Πιάσου από τις τρύπες. Από τις τρύπες και δεν δεξιά και αριστερά. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Να πάρει το κλειδί και επιστρέφει γρήγορα. Πάρε το κλειδί και επιστρέφεις με τον ίδιο τρόπο. Ξεκρέμασέ το, έτσι. Κρέμασέ το. Γρήγορα. Μπράβο. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα πάμε. Έτσι, Τζούλα, μπράβο. Πάμε, Να ωραία. βρεθεί πιο γρήγορα. Όσο πιο γρήγορα μπορείς. Πάμε στην παλιά. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Ένα πιο γρήγορα. Να πόδια στα χέρια σου γρήγορα. Πάμε στην παλιά. Ωραία. Το έχεις, Στεφανία, το έχεις. Πάμε, τρέξε. Έλα, Στεφανία. Τρέξε τα πόδια σου. Έλα, λίγο ακόμα. Γρήγορα έξω. Γρήγορα. Μπράβο, Στεφανία. Μπράβο, ρε θηρίο. Πιάστε το. Είναι... Στεφανία. Σου άρεσε εδώ, Είναι ελουροειδές η Στεφανία. Περνάει από παντού. Εντάξει, σου ήσουνα. Σε βόησε ο χορός λίγο εκεί, έτσι. Σε βόησε η κίνηση λίγο από το χορό. Σε βόησε. Παιδιά, αρχικά, δηλαδή δεν τα έχουν πάρει γυναίκες. Τι συνέβη εδώ? Νομίζω ότι Πού θα γίνει? Για να δούμε. ξεκινήσω. Για να δούμε. Άντε, παιδιά, 2 κλειδιά. Πάμε, συνεχίζουμε δυνατά. Πάμε, Τζακ. Για πλησιάσαι εδώ. Να σε πείσω. Πανηγυρίζουν όλοι εδώ στο κάστρο. Μέχρι και τα ζώα. Όλοι ήταν μαζί με τη Στεφανία που εκτέλεσε αυτή τη δοκιμασία με φοβερή επιτυχία. Πάρε να σου μιλάω εγώ τώρα. Λοιπόν, είσαι η πρώτη που τα καταφέρνεις φέτος. Και μπράβο, συγχαρητήρια. 2 στα 5. Χαμόγελα και πάλι στην ομάδα. Ανεβαίνει ψυχολογικά και πάμε τώρα για το επόμενο κλειδί. Θα διαλέξω την Τζέρι που τα κατάφερε στην πρώτη δοκιμασία. Πλησίασε, Τζέρι. Και για γρίφο να στείλουμε. Τι τσέριξαν. Γιάννη, το δες στο χέρι. Όχι ακόμα. Όχι ακόμη. Θα πας στο σοφό να λύσεις το γρίφο.
Φύγε γρήγορα για τον Τζο. Έλα Γιάννη, καλή επιτυχία. Πήγαινε με τον Τζο. Λοιπόν, είσαι έτοιμη. Τι θα βρω. Τι θα βρεις. Η Ορθούλα ξέρει, ο αρχηγός ξέρει, εγώ σου εύχομαι καλή επιτυχία και... Τζακ. Ούβλα πόρτ. Ανέβα τη σκάλα. Πρέπει να συρθεί πάνω στο σκυλί. Σύρσου πάνω στους κινήτρους, αργά και απλώσου. Όλο στο κορμί. Να ξεπλώσω, ανοίξει τα πόδια. Έτσι, άνοιξε τα πόδια σου για ισορροπία. Άνοιξε τα πόδια σου. Ξανά πάνω. Πάμε σιγά σιγά, ηρεμία. Σιγά σιγά ηρεμία. Τα βάλε το ανάλογο. Άνοιξε τα πόδια σου ανάλογο. Έτσι. Μπράβο. Βλέπε μπροστά. Βλέπε μπροστά και όχι κάτω. Άπλωσε, αγκάλιασέ το. Σιγά σιγά. Να είναι ήρεμη. Σύρσου, το κορμί σου να κουμπάει πάνω. Όχι με τα γόνατα. Άνοιξε πόδια χέρια να τα αγκαλιάσεις. Να ξαπλώσει πάνω στο σκυλί. Έτσι, μπράβο. Άκουσε με λίγο, μην αρχίσει. Πρέπει να είναι ήρεμη. Να σηκώσει. Πάρε 2 ανάσες πρώτα. Ηρέμησε. Πάρε 2 ανάσες και σύρσου σιγά σιγά. Μπράβο, έτσι. Το βλέμμα της να είναι πάνω στο κλειδί. Να κοιτάς το κλειδί. Ευθεία. Μπροστά. Ξανά. Ξανά, προσπάθησε. Το βλέμμα της να είναι πάνω στο κλειδί. Το βλέμμα σου να είναι πάνω στο κλειδί. Και να αγκαλιάζει όλο το σώμα τον κύλινδρο. Έτσι, ανοίξει το πόδι, να αγκαλιάσει το κύλινδρο. Να αγκαλιάσει. Αυτό είναι. Σιγά τώρα. Σιγά σιγά σύρσου τώρα, τράβα τα χέρια σου. Τραβήξω να πας στην επόμενη. Μοίραζε το πάρο σου, αυτό είναι. Να το πιστέψεις, μπορεί. Πίστεψε το Τσέρι, έλα, Πίστεψε το μπροστά. Τσέρι. Τράβα τα χέρια σου. Να βγει γρήγορα, να βγει. Βγες έξω γρήγορα. Γρήγορα. Δεν πειράζει. Τι έγινε, Τσέρι. Δεν μπορούσες, δυστυχώς. Νομίζω δεν ήσουν αήρεμη, ρε παιδί μου. Δεν είσαι καλή στη ισορροπία. Έντια. Εντάξει, προσπάθησες, αλλά κλειδί δεν πήρατε. Έλα. Ξεκινάει η ομάδα, φρενάρι. Άντε, για να δούμε. Πάμε, παιδιά, πάμε. Οι διάδε με τρομάζουνε, κι άμες δεν φοβούμε. Ο πόλεμος της Μαντινάδας συνεχίζεται. Ορθούλα τα μπουτάκια σου, όχι, πορνά. Ορθούλα τα μαλάκια σου άστανα εκατωμένα και τα κοντά σορτσάκια σου καλά σιδερωμένα. Σοφός. Όχι, θα μου βγει κάτω ο Φερεντίνος. Να έρθει ο παίκτης επάνω. Τι τα κάνεις, καλά είσαι μωρέ. Μαθαίνω λίγα κριτικά έτσι για να σε αντιμετωπίσω. Έχω το κλειδί. Αν το βρεις, το γρίφο θα το πάρεις. Αλλιώς θα θωρείς που θα το πετώ στη θάλασσα. Άρα λέω καλά. Μια χαρά. Λοιπόν, ήρθες επάνω να λύσεις το δεύτερο γρίφο και αν το βρεις να πάρεις το κλειδάτσι. Λοιπόν, χέρα μου, δώσε με έναν καλό γρίφο για το φίλο μου τον Γιάννη από το Ηράκλειο. Μάλιστα. Συγκεντρώσου. Χρώματα πολλά έχει στα φτερά. Στο κολύμπι σε δυσκολεύει. Τι είναι. Πάμε, Τζο. Όχι, αρετούρες. Θα νομίζουν ότι τέλος πάντων βοηθάω πολύ το Ηράκλειο. Όχι. Αυτό το κλειδάκι είναι δικό σου. Πάρ' το, σε καλή δουλειά Γιάννη. Άντε. Πάμε. Σάλευγε τώρα, σάλευγε τώρα. Η Κρήτη, η μεσογειακή δίαιτα, το λάδι, είναι κάτι ξεχωριστό. Για να θυμηθώ, να αλλάξω τη διαιτά μου. Να αλλάξω τη διαιτά μου. Η μάχη της Μαντινάδας συνεχίζεται. Σοφός. Πάμε για παιδικό! Μπράβο, Γιάννη. Έλα μας τρεις. Άντε, παιδιά. Πόσα παιδιά έχετε? 3. Τα άλλα δύο τα θέλουμε αρχή, έτσι. Άντε, πάμε. Πάμε, Γιάννη. Καλώς τα παιδιά. 3 στα 7.
Γιάννη, Τσέρι, Αλέκο. Τα κατάφερε ο Γιάννης ο Διπλαράκης με το γρίφο. Εσύ Γιάννη πλησιάζεις εδώ για να μπουκάρεις μέσα στο δωμάτιο. Θα μπουκάρεις κυριολεκτικά. Μη σταματήσεις σε καμία πόρτα. Θέλω να κάνεις ντου και να φέρεις το κλειδί. Κάτω καλοκαιρινό μέσα. Εντάξει Γιάννη. Δυνατά λοιπόν πάμε για το τέταρτο κλειδί. Τζακ. Ούβρα πόρτα. Να κατεβάσει το μοχλό που βλέπεις. Κατέβασε το μοχλό που βλέπεις μπροστά σου. Να το ανεβάσει, να το ανεβάσει. Ανέβασε, μπράβο. Πάρε φορά. Πρέπει να πάρει φορά και να περάσει στην άλλη πλευρά. Στην άλλη πλευρά. Μπράβο, αυτό είναι. Ξανά. Να πηδάει ψηλά και με τους ώμους. Πηδάει ψηλά και με τους ώμους. Δυνατά. Βάλε κόντρα, μπράβο, αυτό είναι. Κατέβασε τώρα. Αυτό θα συνεχίζει μέχρι να πέσει το κλειδί στο πάτωμα. Αυτό θα το κάνει συνέχεια μέχρι να πέσει το κλειδί στο πάτωμα. Βάλε κόντρα. Μπράβο. Μπράβο, πρόξε. Πρόξε με τα πόδια, αλλιώς πάρε πάλι φορά. Πηδάει ψηλά και με τους ώμους. Ανέβασε. Ανέβασε το μαυλό και πέρα. Παίρνε φορά ψηλά. Όσο πιο γρήγορα μπορείς. Όσο πιο γρήγορα μπορείς. Μπράβο ρε Γιάννη, μπράβο. Είσαι πρώτος. Μπράβο, ξανά. Μπράβο. Πάρε φόρα. Πιο γρήγορα μπορείς. Όσο πιο γρήγορα, μπράβο. Είναι. Ανέβασε. Βγαίνει, δες. Όχι, άλλη μια φορά. Άλλη μια πάρε φόρα. Μπράβο. Γρήγορα όμως πέφτει τα πόδια σου, γρήγορα. Περνάει την άλλη πλευρά και παίρνει το κλειδί. Παίρνει απ' την άλλη, παίρνεις το κλειδί. Γρήγορα. Δεν παίρνεις το κλειδί, γρήγορα. Άλλη μια φορά, δυνατή φορά. Άλλη μια φορά δυνατή. Μπράβο. Να πάρει το κλειδί να βγει. Πάρε το κλειδί και βγες. Το κλειδί. Ψηλά, τα μάτια σου. Μπράβο. Μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο ρε Γιάννη. Τελείο. Γιάννη, το ήθελες πολύ το παιδί, έτσι. Το ήθελες. Εκδίκηση με το δυνατό άντε του κάστρο. Μπράβο. Μπράβο, θερίο. Άντε παιδιά, 4 κλειδιά, αρχηγέ. Τελευταία δοκιμασία είναι η δικιά σου. Έτσι, πάμε. 4 κλειδιά, 4 σημαντικά κλειδιά και πάμε τώρα για το 5ο στην τελευταία δοκιμασία. Εδώ είναι η Τσέρι, εδώ είναι ο αρχηγός, εδώ είναι και ο Γιάννης. Εντάξει το χέρι, καλύτερα έτσι, μπράβο. Νάκη, Στεφανία και πλησιάζει, ναι, κυρίες και κύριοι, ο Γιάννης. Συγχαρητήρια. Super. Πώς ήταν? Super, κυρίες και κύριοι, τα πραγματικά super και φοβερή προσπάθεια. Τσέρι. Μην ανησυχείς, δεν θα μπεις εσύ. Γνωρίζουμε όλοι ότι θα μπει ο Αλέκος, ο αρχηγός. Είναι η τελευταία δοκιμασία, Αλέκο. Θα μπεις σε αυτό το δωμάτιο να πάρεις το 5ο κλειδί. Είναι αναγκαίο για να ανοίξει η πόρτα ικανοποιητικά. Μέχρι τη μέση περίπου. Εντάξει, τίποτα άλλο. Σου λέω, ετοιμάσου, μπαίνεις μέσα και τζακ. Ούβλαπορ! Να σκηνή και να το τραβήξει. Πρέπει να σηκώσει από κάτω 2 μεγάλα δίχτυα γεμάτες μπάλες. Πρόξε το δίκτυο. Το κλειδί είναι ακριβώς από πάνω από τα δίχτυα. Έτσι, μπράβο, αυτό είναι. Τράβα. Το κλειδί είναι λίγο πάνω τα δίχτυα. Τράβα το. Να χρησιμοποιήσει και το σώμα του. Αλέξη, βάλε πόδια. Κοντά στο δίκτυο. Και τράβα. Χρησιμοποιήσει όλο το σώμα. Έτσι. Έτσι. Το πας πάρα πολύ καλά. Έλα, έλα. Μπράβο ρε Αλέξη, το ανεβάζεις σταθερά. Έτσι. Αυτό είναι, μην το Το φοβάσαι. κλειδί είναι ακριβώς πάνω από τα δίχτυα. Μπράβο. Όταν φτάσει στο παράθυρο, βγαίνει έξω και παίρνει το κλειδί. Όταν φτάσουν οι πέντε στο παράθυρο, βγες και παίρνει το κλειδί, ξεκουράσου λίγο αυτές. Όχι, δεν ξεκουράζει, Τράβα συνεχίζει. μερικές χεριές. Έλα, αντέχεις, Να αντέχεις. χρησιμοποιήσει το σώμα του. Το βάρος του σώματός του. Αλέκο, βάλε το βάρος στο ματός και κρεμάσου ολόκληρο στο σκηνή προς τα πίσω. Κρεμάσου Τράβα ολόκληρο. κόντρα. Να σε βοηθήσει το σώμα σου. Τράβα. Έτσι, μπράβο. Έλα. Μπράβο ρε. Το έχεις. Το έχεις. Έλα. Έλα. Έχω πολύ καλά το πας. Μπράβο, Αλέξη. Έτσι είναι. Λίγο κόμμα, θέλει λίγο κόμμα. Αλέξη, έχεις Έλα, αρχηγέ, έλα, μαζί, έλα. Πάμε λίγο ακόμα. Έτσι, μπράβο ρε Τιμίο. Λίγο κόμμα θέλει. Λίγο ακόμα και το φτάνεις. Δεν το κάνουμε τώρα, Αλέξη. Αυτό είναι ρε. Έλα. Λίγο ακόμα και το φτάνεις. Το παίρνουμε. Τα χέρια σου είναι. Λίγο κόμμα θέλει. Πάμε λίγο ακόμα. Έλα. Έτσι, μια χεριά ακόμα, μια χεριά και τράβα το. Αυτό είναι. Έτσι. Μπράβο, ήρεμα, μην σου πέσει. Αυτό είναι. Για πως έχεις πέσει. Είναι αγώνες και σου πέσει, θα Βγαίνει κάνει. έξω. Βγες έξω και σε πολύ Έλα, ωραίο. ο αρχηγός φτάρισε. Άντε, αρχηγέ. Power. Εντάξει, σε κουράστηκες λίγο, έτσι. Αυτό είναι, δεν πειράζει, κάνουμε πολύ. Πάρε δύο νάσεις. Και
Θηρίο αρχηγός. Πάμε, Τζακ. Μπράβο. Παρακαλώ. 5 κλειδιά, συγχαρητήρια αρχηγέ. Φοβερή προσπάθεια. Εκπληκτικός χρόνος. Σπρίντερ πραγματικός. Και ο Αλέκος και ο Γιάννης, αλλά και όλη η ομάδα σπριντάρουν στον αγώνα. Αυτή τη στιγμή, αλλά έχουμε ακόμη δεύτερο γύρο και τρίτο γύρο. Τώρα, ψάχνουμε, κυνηγάμε στοιχεία και όχι κλειδιά. Στοιχεία που θα σας οδηγήσουν στη μαγική λέξη, την οποία όταν τη σχηματίσετε μέσα στο δωμάτιο του θησαυρού, ακούμε και τη Τίγρης που είναι τώρα μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Όταν τη σχηματίσετε λοιπόν σωστά, τότε ο θησαυρός θα γίνει δικό σας. Ο συνολικός χρόνος που έχετε στο τέλος είναι 3,5 λεπτά. Θα πούμε στη συνέχεια τι γίνεται. Προς το παρόν έχετε 5 κλειδιά από τον πρώτο γύρο. Τώρα έχουμε 2 αποστολές και 1 γρίφο. Στην τελευταία αποστολή θα πάει φυσικά ο αρχηγός. Θα πάει ο Αλέκος. Στην άλλη αποστολή. Στεφανία, δεν λες τίποτα. Λούφα, κρύβεσαι. Η Στεφανία θα πάει στην αποστολή. Η Στεφανία στην άλλη αποστολή, της έχω εμπιστοσύνη. Και στο γρίφο Αλέκο θα πάει όποιος ή όποια διαλέξεις εσύ. Κρίσιμη η απόφασή σου. Σε ακούμε. Νομίζω ότι η πλέον κατάλληλη είναι η Τσέρι, που είναι και μελαχρινή. Η Τσέρι, λες ότι θα πάει στο σοφό. Ναι. Φεύγει γρήγορα λοιπόν, ακολουθεί τον Τζο και πηγαίνει στο σοφό. Στην τελευταία αποστολή ο Αλέκος. Στην άλλη αποστολή η Στεφανία. Ο Γιάννης Διπλαράκης και ο Γιάννης Κουρούπης θα βοηθήσουν όσο μπορούν. Γιάννη, δεν θέλω να απογοητεύεσαι. Θα βοηθήσεις να είσαι σίγουρος όσο μπορείς από πίσω, από κάτω, όπου και αν βρίσκεσαι κοντά στους 2 πρωταγωνιστές μας. Κυρίες και κύριοι, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τον δεύτερο γύρο. Πάμε δυνατά, ακολουθούμε τον Τζακ. Στις 2 αποστολές και τον έναν γρίφο που θα αντιμετωπίσουν οι παίκτες θα έχουν τη δυνατότητα να συλλέξουν από ένα στοιχείο. Με το συνδυασμό αυτών των στοιχείων, η ομάδα πρέπει να βρει τη μαγική λέξη για να γίνει δικός της ο θησαυρός. Είναι πολύ σημαντικό η ομάδα να κερδίσει όσο το δυνατόν περισσότερα στοιχεία, ώστε να μην αναγκαστεί να θυσιάσει παίκτες. Η μάχη με τις μαντινάδες συνεχίζεται. Στο Φορτ Μπουαγιάρ, αγάπη μου, περνώ δοκιμασίες. Μα εγώ για τα ματάκια σου έκανα τις θυσίες. Πώς μου ήρθε στο νου τώρα αυτές οι εκπομπές που παίρνουν γράμματα και πακέτα από αγνώστους και τα ανοίγουν. Έρχονται σε στέλνουν ένα γράμμα. Α, ο ταχυδρόμος. Έχεις γράμμα? Εγώ. Γράμμα ή πακέτο? Γράμμα. Τα πακέτα είναι αλλού. $7.000 ΔΕΗ. Μα δεν στο κάνω χωρίς θερμοσύφωνα. Πόσο και το σούπερ σε σουάρ της ορθούλας. Επιστρέφετε. Πάλι εσείς? Α, καινούργια, μπράβο. Μου φέρετε γράμμα, εσείς δεν πιστεύω. Όχι άλλα γράμματα, δυσάρεστα. Ήρθατε για να πάρετε, αν λύσετε τον τρίτο γρίφο, το πρώτο σας στοιχείο. Ωραία. Είστε έτοιμοι? Έτοιμοι. Καταρχάς είστε πάρα πολύ όμορφοι και πολύ κριτικά. Μιλάτε και κριτικά, φαντάζομαι. Τι να σας πω έτσι, ή το κάνεις, μωρέ. Τα λένε και στα κορίτσια αυτά τα πράγματα. Να τα κλαίνε. Χέρι μου, δώσε μου σε παρακαλώ 3 ενδείξεις για την πρώτη λέξη στοιχείο. Εύκολο. Τον τρως αν ψάχνεις κάτι. Λέμε ότι αν και τεράστιος είναι μικρός. Γνωστός είναι ο νέος, αλλά και ο παλιός. Τι είναι? Πάμε, Τζο. Κόσμος. Μπράβο! Συγχαρητήρια. Τερμά. Λοιπόν, να σας δώσω όμως το στοιχείο, μήπως πάνω στη χαρά σας το ξεχάσετε. Ναι. Και πριν φύγετε να με βοηθήσετε, γράφα μία μαντινάδα. Εσείς τα ξέρετε πάρα πολύ έτσι καλά από Τα αγόρια είναι πιο καλά σε αυτά, γιατί τα αγόρια τα λένε συνήθως στις γυναίκες. Αλλά στο πάτε, ήρθε ένα κορίτσι προηγουμένως και με έβγαλε κάθε δικιά μου μαντινάδα και γι' αυτό έχασε. Λοιπόν, για ακούστε, στο Φορτ Μπουαγιάρ, αγάπη μου, έχει πολλούς σκορπιούς, μα εγώ μπροστά σε σένα, ναι, τους βλέπω για κοχλιούς. Σούπερ. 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 Thank you.
Χίλια φιλιά. Γεια. Η Στεφανία θα μπει σε αυτό το δωμάτιο. Υπόγειο δωμάτιο, Στεφανία. Θα πρέπει να βρεις κάποιους αριθμούς, είναι καλά κρυμμένοι έτσι, δεν είναι ορθούλα. Και να τους διαβάζεις, να τους δεις δυνατά 2 αριθμούς, έτσι ώστε οι συμπαίκτες σου να ανοίξουν αυτό το κουτί, να ανοίξουν την κλειδαριά για να πάρουν το πολυπόθητο στοιχείο. Έρχεται και η Τσέρι! Τσέρι! Μπράβο! Με το πρώτο στοιχείο έλυσε λοιπόν το γρίφο. Συγχαρητήρια, Τσέρι. Πολύ σημαντικό αυτό το στοιχείο, όπως φυσικά και τα άλλα 2. Κάθε βήμα τώρα θέλει προσοχή. Με 3 στοιχεία, παιδιά, έχετε περισσότερες πιθανότητες να βρείτε γρήγορα τη λέξη. Κάθε δευτερόλεπτο είναι πολύτιμο. Θυμίζω ότι από τον πρώτο γύρο πήρατε 5 κλειδιά. Ανοίγει η πόρτα, αλλά μέχρι τη μέση. Λοιπόν, θα πρέπει να στείλουμε τον αρχηγό, τον Αλέκο, στην επόμενη αποστολή. Ακολουθείς, παρακαλώ, τον Τζο να ετοιμαστείς για την τελευταία αποστολή. Στεφανία, ένα βήμα μπροστά. Λοιπόν, θα μπεις εδώ. Τι εδώ? Εδώ μέσα θα μπεις. Τι έχει μέσα? Σου το είπα και πριν δεν το κατάλαβες, Είσαι χορεύτρια. Φοιτήσεις στο κορμί. Εντάξει. Ο Τζακ είναι έτοιμος να ανοίξει το πορτάκι. Τζακ, φεύγω και οuvre la frappe. Γιάννη, πιάσου κι εσύ. Πιάσου κι εσύ, Γιάννη, πολύ. Κατέβα κάτω. Μπαίνεις στο δωμάτιο. Ναι. Πρέπει να σηκώσεις τα φίδια και να βρεις τους αριθμούς. Υπάρχουν 2 αριθμοί. Στα μεγάλα φίδια. Μπες μέσα. Τα φίδια από πού τα πιάνω? Όπου θέλεις. Στα μεγάλα. Πρέπει να σηκώνει τα φίδια. Γρήγορα. Έτσι, μπράβο, Στεφανία, έτσι. Δεν σου κάνει τίποτα. Σήκωσε το. Ψάχνεις έναν αριθμό. Δεν το φοβάσαι. Σήκωσε το. Το βλέπεις. Βλέπεις τα φίδια. Το χαρτί που το έχει, παιδιά. Είναι από κάτω το Αριστερά σου. Έχει. Ωραία. Στεφανία, αριστερά σου. Κοίτα, Αριστερά σου υπάρχει ένα άλλο φίδι. Ας το φίδι αυτό, αριστερά σου. Στεφανία, αριστερά σου. Αριστερά σου είναι κι άλλο. Εκεί που είναι, ναι. Αυτό. Μη φοβάσαι. Σήκωσέ το. Μη φοβάσαι καθόλου. Σκάσε, Γιάννη, σκάσε! Πού το λες έτσι? Βλέπεις κάτι. Ηρέμησε. Βλέπεις κάτι. Μην το φοβάσαι καθόλου, έχει Ωραία. χαρτάκι. Να το αφήσει απαλά κάτω, να τραβήξει αυτό το κορδόνι, το κύκλο εκεί. Να το τραβήξει Τράβα όμως. στο κορδόνι, Στεφανία. Αυτό. Τράβα το πίσω. Τράβα το. Πίσω να ανοίξεις. Ωραία. Ψάξε εκεί. Για ψάξε. Ήρεμα. Θα βρεις χαρτάκι. Μια χαρά θα πάει. Βλέπεις ένα χαρτάκι. Αριθμό ψάχνει, αριθμό. Άλλο Γίνεται φίδι. από κάτω. Άλλο φίδι. Έχω χρόνο. Αν μπορείς πιο γρήγορα, ψάξε άλλο φίδι. Το μεγάλο πίσω. Λοιπόν, αυτό. Το προηγούμενο που έπιασε. Δεν έχει. Ωραία, προηγούμενο, αυτό. Στεφανία, το προηγούμενο που έπιασε. Σήκωσέ το. Ναι, 19. Το πρώτο ή το δεύτερο. Ναι. Τι λέει, τελίτες, 19. Τελίτες, 19. Ωραία, προχώρε τώρα μέσα, γρήγορα. Μέσα εδώ. Ναι, προχώρε ευθεία. Ευθεία, εκεί, στο μπροστά σου. Τράβα το εκεί, μπράβο. Ναι, μες στο βαρέλι μπροστά σου. Τι κάνω? Μπροστά σου εκεί. Έχει τίποτα μέσα. Έχει ένα βαρέλι. Ναι, φίδια. Ωραία. Σήκωσε το. Έλα, πιο γρήγορα, αν μπορείς. Λίγο πιο γρήγορα, Στεφανία. Μην το φοβάσαι Θα πας καθόλου. πάρα πολύ καλά. Μπράβο σου. Σήκωσέ το να μας πεις και το υπόλοιπο. Δικό σου το στοιχείο, Στεφανία, την ομάδα, έλα. Σήκωσέ το, Στεφανία. Πιο Έτσι, γρήγορα, μπράβο, λίγο. έτσι, μπράβο. Πιο γρήγορα, μην το Κάτι λέει. φοβάσαι. 34. 34, γρήγορα. Βγαίνω. 34. Αλλιώς όχι, δεν μου το χαλάς. Για γρήγορα. Λοιπόν, εντάξει. Πάρ' το στοιχείο γρήγορα. Βγαίνω. Πάρ' το. Μπράβο! Μπράβο, Στεφανία. Μπράβο, Στεφανία, μπράβο! Σούπερ ήσουνα! Σούπερ! Έλα. Μην φοβάσαι, εντάξει. Εντάξει. Το ξανακάνεις. Το ξανακάνεις για πλάκα τώρα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Πολύ καλώς. Έτσι. Για 2 στοιχεία έχετε. Θα κάνει ο αρχηγός, θα το πάρει. Θα το πάρει. Ελπίζω. Άντε, πάμε, παιδιά. Πάμε, γεια.
2 στοιχεία μέχρι τώρα το Ηράκλειο και πάει για το τρίτο με τον αρχηγό, με τον Αλέκο. Ανάποδο ποδήλατο. Οι συμπαίκτες του τον αθαρρύνουν. Ανεβαίνει το Ηράκλειο. Είπαμε ότι κάνει sprint. Μπορεί να μην ξεκίνησε πολύ καλά στις πρώτες δοκιμασίες, αλλά στη συνέχεια έχει αναπτύξει ταχύτητα. Και για να δούμε τώρα τι θα κάνει ο Αλέκος. Πώς αισθάνεσαι? Μια χαρά. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Καλή διαδρομή. Είμαι σίγουρος θα το απολαύσεις. Κάνεις ποδήλατο? Ναι, κάνω. Πιο γρήγορα τρέχεις με ποδήλατο ή με τα πόδια? Με τα πόδια. Με τα πόδια και το πιο γρήγορο ποδηλάτι τον περνάς. Είπαμε ότι στα 100 κάνεις. 10,85. Η απόσταση αυτή είναι μικρότερη και δεν χρειάζεται να τρέχεις πάρα πολύ γρήγορα. Χρειάζεται να βρεις σωστό ρυθμό. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Το Ηράκλειο, κυρίες και κύριοι, πηγαίνει για το τρίτο στοιχείο. Πάμε! Έλα, αρχηγέ! Πρέπει να κάνει ανάποδο ποδήλατο μέχρι τη σημαία. Αυτό είναι. Μέχρι τη σημαία. Πάμε μέχρι τη σημαία. Κάνε ποδήλατο. Έτσι πιο γρήγορα λίγο. Μην κοιτάς καθόλου, κοίτα προς τα πάνω. Έλα, αρχηγέ! Πάλι δύναμη στα πόδια, Άλεξ. Βάλε. Θα λύσει Έτσι πιο το γρήγορα σκηνή, λίγο. θα σας φωνάξει ένα ρυθμό. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Λύσε το σκηνή. Μόλις φτάσεις. Προχωράς ακόμα. Πάμε λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Πάμε λίγο ακόμα. Πάντα μετανιές. Έλα πιο Πάμε γρήγορα. λίγο ακόμα. Άστο τώρα, μην φοβάσαι. Εκεί. Έτσι, μπράβο. Λύσει το σκηνή. Το κορδόνι. Μπράβο. Βάλε και τα δύο σου χέρια. Αυτό είναι. Αυτό είναι Αλέκο. Έτσι, μπράβο. Έλα πιο γρήγορα, αρχηγέ, πιο γρήγορα. 4. Ωραία. Τώρα το κατάλαβες. Πιο γρήγορα. Σφαίρα τώρα, σφαίρα. Θα σας πει άλλους 3 αριθμούς. 4 το πρώτο. Έλα, αρχηγέ, πιο γρήγορα τώρα. Μπράβο, Αλέκο. Γεια σου, να πέσει. Σφαίρα, φύγε. Έτσι. Αυτό είναι ρε. Έτσι, μπράβο, γρήγορα. Το είσαι απλά τώρα. 4-3. Πάμε. Αυτό είναι. Λύστο και αυτό και περιμένω. Γρήγορα, αρχηγέ. Αυτό και άλλο 1. 8. Έφυγες. Ωραία. Άλλο 1, αρχηγέ, άλλο 1. Γρήγορα, μπράβο Αλέξη. 4-3-8. 4-3. Γρήγορα. Έλα, γρήγορα. 4-3. 8-5. Μεγάλο ήταν. 4-3. 8. Και 5. Έλα. 5. Γρήγορα, άνοιξε το. Πάρ' το στοιχείο, γρήγορα. Πάρ' το. Μπράβο, αρχηγέ. Μπράβο. Παιδιά, 3-3 είσαστε, έτσι. Άντε, πάμε να πούμε το Χρήστο. Αρχηγέ, θα σε δούμε σε λίγο. Μπράβο, συγχαρητήρια. Πάμε, Τζακ. Για να αποκτήσει η ομάδα το θησαυρό, θα πρέπει να βρει τη μαγική λέξη και να τη σχηματίσει στο δάπεδο. Προηγουμένως όμως, η ομάδα θα πρέπει να διαθέτει 6 κλειδιά για να ανοίξει η πόρτα στο μάξιμο. Προσοχή! Αν κάποιος παίκτης δεν προλάβει να βγει από το δωμάτιο πριν κλείσει η πύλη, τότε οι πόρτες ασφαλείας κατεβαίνουν, εμποδίζοντας τις τίγρεις να μπουν στο δωμάτιο του θησαυρού. Ταυτόχρονα όμως, η ομάδα χάνει το θησαυρό που έχει συλλέξει. Παρακαλώ στις θέσεις σας. Καθίστε. Οι 4 είναι εδώ. Λείπει ο αρχηγός που τα κατάφερε και πήρε και το τρίτο στοιχείο. Ας τον υποδεχθούμε παρακαλώ. Νάτος ο αρχηγός. Γεια σου Αλέκο. Πολύ καλός. 3 στοιχεία σημαντικά από το δεύτερο γύρο. Τζακ, να μοιράσουμε τα κλειδιά στα παιδιά. Τα κλειδιά που μάζεψαν από τον πρώτο γύρο. Τα 5 κλειδιά. Βάλτε τα στις θέσεις τους. Τα 5 κλειδιά τοποθετήθηκαν. Αφήστε τα απλά επάνω. Και καθίστε και πάλι πίσω. Με 5 κλειδιά η πόρτα ανοίγει, αλλά ανοίγει μέχρι τη μέση περίπου, αρχηγέ, μέχρι αυτό εδώ το σημείο. Και, συγγνώμη, λιγάκι, γιατί καμιά φορά δεν ξέρεις τι γίνεται. Μέχρι εδώ λοιπόν. Θα ήθελα να χαμηλώσεις λιγάκι, να δεις. Βλέπω περνάτε. Με δυσκολία όμως. Για να πάτε άνετα μέσα, για να πάει η πόρτα μέχρι εδώ, θα πρέπει να πάρετε ένα κλειδί και να δώσετε 15 δευτερόλεπτα. Αλέκο, θα πρέπει να αποφασίσεις καλύτερη πρόσβαση ή περισσότερο χρόνο. Καλύτερη πρόσβαση. Καλύτερη πρόσβαση λοιπόν. Χάνετε 15 δευτερόλεπτα. Μεσιέ Λαμπούλ. Ένα κλειδί παρακαλώ. Μερσί μποκού. Το κλειδί σου ανήκει Αλέκο, το βάζεις επάνω. Σου παίρνω 15 δευτερόλεπτα από το συνολικό χρόνο που έχετε στον τρίτο γύρο.
3 και 15 λοιπόν, φίλοι μου από το Ηράκλειο, για να ανοίξετε τα στοιχεία, να βρείτε τη μαγική λέξη, να τη σχηματίσετε μέσα στο δωμάτιο του θησαυρού και αν είναι σωστή ο θησαυρός να γίνει δικό σας και να το βγάλετε γρήγορα έξω. Προσέξτε, ο χρόνος θα ξεκινήσει από τη στιγμή που κατεβάσω το μοχλό. Πρέπει να πω ότι έχετε 3 στοιχεία, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θα κατεβάσω το μοχλό και ξεκινάει ο χρόνος των 3 λεπτών και 15 δευτερολέπτων. Όχι ακόμη. Μην ξεχνάτε ότι έχετε δηλώσει φαβόρι για τις 2 πρώτες θέσεις. Πάμε! Πρώτο στοιχείο από τον Γρίφο. Κόσμος. Κόσμος. Γρήγορα, παιδιά. Δεύτερο, νονός. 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 Γρήγορα, ανοίξτε το. Μακριά. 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 Νονός, μακριά, κόσμος. Θυσιάστηκα, παιδιά. Έλα, γρήγορα. Έλα. Από εδώ. Γρήγορα. Νονός. Μακριά. Έλα, ανοίξτε το γρήγορα, παιδιά. Μακριά. Κόσμος. Νονός. Μακριά. Σκοτάδι. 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 Πες. Σκοτάδι. Σκεφτείτε, παιδιά, τι κοινό έχουνε. Πάρ' το χέρι σου έξω. Έλα, ανοίξτε το γρήγορα. Γρήγορα. Σκοτάδι. Μακρύ σκοτάδι. Νονός. Νύχτα. Μακριά. Νύχτα. Ύπνος. Νύχτα. Πάρε το Ύπνος. Γρήγορα, παιδιά, γρήγορα. Την πλαράκι, πάρε το ύψιλον και μια μπάλα. Εσύ, πάρε μπάλα. Γρήγορα. Πάρε μπάλα, ρε. Πού τη βάζω? Στο α βάλει. Εσύ μείνε στο νι. Το άλφα είναι εκεί αριστερά σου. Γιάννη. Γρήγορα, παιδιά. Τι λείπει. Τι, γρήγορα. Τι λείπει. Εκεί. Κάπα. ταφ, πού είναι το ταφ? Το ταφ. Νύχτα. Το ταφ, γρήγορα. Πού είναι? Νύχτα. Δες το χ γρήγορα. Όχι στο χ. Φωνάξτε τι. Όχι. Νι. Το ταφ, το τι? Σε 2 χ κάνετε, Ναι, φύγε. Νύχτα, φύγε, τελείως. 5 είναι, φύγε. Όχι, πρέπει να είναι μέσα, υποχρεωτικά. Είναι. Νύχτα. Νύχτα. Άντε, παιδιά. Παίρνει την μπάλα. Φωνάξτε Νύχτα. όλοι μαζί τη λέξη. Νύχτα. Κάρμεν, γύρω από το κεφάλι. Άντε, παιδιά, σωστή λέξη. Γρήγορα, φρέστε. Δεν έχετε πολύ χρόνο. Χάστε χρόνο, παιδιά. Έλα, γρήγορα. Πηγαίνετε και γρήγορα. Έτσι, Γρήγορα. Έλα, Αλέκο. Έτσι, μπράβο. Έλα, παιδιά. Έτσι, μπράβο. Πάμε. Μήπως πέσει, είναι κάτω, σιγά. Μπράβο, να το κάνετε πολλές φορές. Μην σας πέσουμε κάτω όσο μπορείτε, αγκαλιά. Γρήγορα πίσω. Αλέξη πίσω. Γρήγορα. Ένας, παιδιά. Να πούμε άλλη. Μέσα βάλει. Ελάτε, παιδιά. Χλωμό τώρα. Στεφανία, τι είπες? Χλωμό λέει η Στεφανία, η Τσέρι. Χλωμό ο Γιάννης. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλέκος, ο αρχηγός, έχει κάποιες ελπίδες. Πάντα. Η ελπίδα πεθύνει πάντα τελευταία. Γιάννης, τι λες? Με τίποτα. Ούτε καν χλωμό. Τζακ και Τζο, ας φέρουμε εδώ το θησαυρό να το διηγήσουμε. Δεν είναι άσχημα. Δεν το βλέπω πολύ χλωμό. Περίμενα λιγότερα. Θα δούμε λοιπόν. Καθυστερήσατε πολύ να σχηματίσετε τη λέξη. Εσένα, Γιάννη, είδα να είσαι με μια μπάλα επάνω. Είναι αυτό που λέμε: είχε πάθει λευκό σεντόνι. Έτσι το λένε στο θέατρο, δεν λειτουργούσε τίποτα εκείνη τη στιγμή. Και τώρα θα δούμε, κυρίες και κύριοι, πώς μεταφράζεται. Όχι, είχατε δίκιο. 7.420 ευρώ.
Τελικά εγώ είχα άδικο. Απογοήτευση στην ομάδα μετά από μια φοβερή προσπάθεια. Αλλά είπαμε ότι παίζουν ρόλο πολλοί παράγοντες, πολλές συνθήκες για να φτάσετε σε ένα καλό τελικό αποτέλεσμα. Η καθυστέρηση που είχατε στο τέλος, το ένα κλειδί που ανταλλάξετε με χρόνο επίσης και αυτό έπαιξε ρόλο. Θα τα σκεφτόσαστε αυτά για καιρό, θα τα συζητάτε, αλλά νομίζω ότι η εμπειρία που αποκομίσατε από εδώ, όλο αυτό που ζήσατε, ήταν σημαντικό. Αφήσατε πάρα πολύ καλές εντυπώσεις. Να πούμε το τραγουδάκι, ή μάλλον να πούμε μια μαντινάδα, Στεφανία, για κλείσιμο. Σε απάντηση του σοφού. Η απάντηση του σοφού επάνω. Για πες το. Ναι, πες την. Όπου για πάω κουβαλώ χώμα από τον ψιλορίτη και το σκοπίζω να γίνει όλος ο κόσμος πριν. Αυτό είναι, κυρίες και κύριοι. Έπαιξε το Ηράκλειο. Δεν τα κατάφερε, τα πήγε καλύτερα από τα Χανιά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να χαιρετήσουμε και το σοφό. Στο Φωτ Μπουαγιάρ με κλείσανε με τίγρες και φιδάκια. Μα εγώ όμως τα μάσησα σαν να ήταν παϊδάκια. Σοφός. Κυρίες και κύριοι, από το κάστρο που κόβει την ανάσα, καλή σας νύχτα και μην ξεχνάτε, το πρωτάθλημα συνεχίζεται. Έχουμε ακόμη 3 ομάδες. Προηγείται η Πρέβεζα και στη συνέχεια η Χαλκίδα.